Έχεις πάει ποτέ σε μία ελληνική τράπεζα? Σήμερα πηγαίνουμε παρέα. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα είμαστε μπροστά σε μία ελληνική τράπεζα και μαθαίνουμε χρήσιμο λεξιλόγιο. Επειδή είναι Κυριακή, η τράπεζα είναι κλειστή, δεν θα μπούμε μέσα, άλλωστε δεν μπορούμε να μπούμε μέσα με την κάμερα, όμως θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε μία τράπεζα και θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιείτε ένα ελληνικό ATM αν μένετε στην Ελλάδα ή αν έχετε έρθει για διακοπές εδώ. Πριν ξεκινήσω, κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και πάτα και το καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος αυτά που ανεβάζω. Επίσης, στο blog μου θα βρεις την απομαγνητοφώνηση αυτού του βίντεο και το link είναι στο κουτί της περιγραφής. Πρώτα, να θυμάσαι να μιλήσεις με επίσημο τόνο στην τράπεζα. Χρησιμοποίησε δηλαδή πληθυντικό ευγενίας. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα. Παρακαλώ. Και τα λοιπά. Για να επισκεφτείς μία ελληνική τράπεζα πρέπει οπωσδήποτε να έχεις μαζί σου την ταυτότητά σου και το βιβλιάριό σου, αν έχεις. Αν δεν έχεις ταυτότητα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το διαβατήριό σου. Και αν θέλεις να βγάλεις λεφτά από το ATM, πρέπει εννοείται να έχεις μαζί σου την κάρτα σου. Η κάρτα σου μπορεί να είναι πιστωτική ή χρεωστική. Αν χάσεις την κάρτα σου, μπορείς να κάνεις αίτηση για να βγάλεις καινούρια. Και τώρα, τι κάνω στην τράπεζα? Ανοίγω λογαριασμό, αν δεν έχω. Στην Ελλάδα, για να ανοίξεις λογαριασμό, χρειάζεσαι συγκεκριμένα δικαιολογητικά. Τι σημαίνει δικαιολογητικά? Δικαιολογητικά είναι τα χαρτιά, αυτά τα επίσημα έγγραφα που δείχνουν ποιος είμαι, πού δουλεύω, πού μένω και πόσα λεφτά βγάζω. Οπότε χρειαζόμαστε την ταυτότητά μας ή το διαβατήριό μας για να δείξουμε ποιοι είμαστε. Το εκαθαριστικό φόρου εισοδήματος για να δείξουμε πόσα λεφτά βγάζουμε, για να δείξουμε δηλαδή τα εισοδήματά μας. Εισόδημα είναι τα λεφτά που βγάζουμε. Έναν λογαριασμό τηλεφώνου ή ηλεκτρικού ρεύματος για να δείξουμε τη διεύθυνση κατοικίας μας. Και μία βεβαίωση εργασίας για να δείξουμε πού δουλεύουμε. Αν δεν δουλεύουμε, χρειαζόμαστε μία βεβαίωση ανεργίας. Αφού ανοίξω τον λογαριασμό, κάνω κατάθεση χρημάτων. Δηλαδή, προσθέτω, βάζω χρήματα στον λογαριασμό μου ή κάνω ανάληψη χρημάτων. Δηλαδή, παίρνω χρήματα από τον λογαριασμό μου. Επίσης, στην τράπεζα κάνεις συνάλλαγμα. Αλλάζεις δηλαδή τις αγγλικές λίρες σου ή τα δολάρια σε ευρώ. Να θυμάσαι
οποιαδήποτε συναλλαγή και αν κάνεις στην τράπεζα, χρειάζεσαι ταυτότητα ή διαβατήριο και αν έχεις βιβλιάριο. Και σίγουρα στο τέλος θα σου ζητήσουν να βάλεις την υπογραφή σου. Το ωράριο των τραπεζών είναι συνήθως 8 το πρωί με 3-3:30 το μεσημέρι. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε να κάνουμε συναλλαγές άλλες ώρες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ATM, δηλαδή μία αυτόματη ταμειακή μηχανή. Και πάμε να το δούμε. Λοιπόν, βάζουμε την κάρτα μας. Και λέει παρακαλούμε περιμένετε. Βέβαια πάντα έχουμε την επιλογή να διαλέξουμε αγγλικά, αλλά εμείς θα το κάνουμε τώρα στα ελληνικά. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε ανάληψη, να αλλάξουμε το PIN μας ή μία online κατάθεση. Εμείς θα πατήσουμε ανάληψη. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ πληκτρολογήστε το PIN σας. Λοιπόν, θέλετε απόδειξη για τη συναλλαγή σας, θα πατήσουμε ναι. Και εδώ λοιπόν μπορούμε να κάνουμε ανάληψη. Πατάμε ανάληψη. Παρακαλούμε, πάρτε την κάρτα σας και περιμένετε τα χρήματα. Παίρνουμε και τα χρήματα και όλα καλά. Περιμένουμε να πάρουμε και την απόδειξη και έχουμε τελειώσει. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν εσύ έχεις πάει ποτέ σε μία ελληνική τράπεζα και πώς ήταν η εμπειρία σου. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλιά!